και χρώματος. Ακόμα καρμπιλάτερα σου έχω πόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλεμίνων δικός θα τσούχα με κανάκι του γραμμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Καλό συχνά τον αντίς πανώ να παίρνει κούρια στο φλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα για να πάρουν μια αρένα για μάχα εκεί για τέλεια. Το μηχανάκι σου πάρε σε γελαστρό. Το πανούτσιλα από πάντα και στη θάλασσα τόστος. Κοστόστρα, το δαντρές τα 500. Τρώνε μοντέλ που φτιάχνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μόρι γλώσσα. Κατά τις 11 η κόπρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στο καράζ δεν περιμένει. Είναι χονταρά, 900 και πέσει πιτσιρίκου στο τερματισμό τα χίτα μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πάει την άλλη.